Στο δρόμο για το Βένετο, η φύση μας καλωσόρισε με κάτι απρόσμενο. Γουρουνάκια στην άκρη του δρόμου. Σήμερα θα επισκεφτούμε το κτήμα με τα παιδιά μου. Αυτή τη φορά δεν θα κάνω δουλειές. Απλώς θα ζήσουμε μαζί τη φύση, τον καθαρό αέρα και τις μικρές στιγμές που κάνουν κάθε μέρα ξεχωριστή. Εγώ το λέω και λίγο περισσότερο ποιοτικό χρόνο μαζί με τα παιδιά. Καθώς προχωράμε στον δρόμο για το Βένετο, η ομίχλη σκεπάζει τα πάντα. Ησυχία παντού, μόνο η φύση μιλάει. Σε στιγμές σαν κι αυτή νιώθεις πόσο διαφορετική είναι η ζωή εδώ. Πιο αργή, πιο ήρεμη, πιο αληθινή. Τα παιδιά κοιτάζουν γύρω τους με περιέργεια και εγώ νιώθω να ξαναβρίσκω την ηρεμία που μόνο η γη μπορεί να δώσει. Φτάνοντας στο κτήμα, τα παιδιά με περιμένουν να βολέψουμε τα πράγματα. Σήμερα δεν θα κάνουμε δουλειές, απλώς θα περάσουμε χρόνο εδώ, ανάμεσα στη φύση, τον καθαρό αέρα και ό,τι μας φέρνει χαρά. Και κάπως έτσι ξεκινάει η μέρα μας εδώ στο Βένετο. Τα παιδιά γελάνε, παίζουν και η χαρά τους γεμίζει το χώρο γύρω μας. Σήμερα δεν έχουμε δουλειές, μόνο στιγμές σαν κι αυτή. Αληθινές, απλές που μένουν στο μυαλό. Και να η θέα από εδώ, ο καθαρός αέρας, τα βουνά, τα δέντρα, όλα γύρω μας θυμίζουν πόσο όμορφη και απλή μπορεί να είναι η ζωή. Σε στιγμές σαν κι αυτή νιώθεις να ηρεμεί η ψυχή και να γεμίζει με ησυχία. Ο μεγάλος μου γιος με το φακό πάντα είναι έτοιμος να εξερευνήσει. Του αρέσει πολύ να ψάχνει και να παρατηρεί. Ίσως αυτό είναι το πιο όμορφο κομμάτι, να βλέπεις τα παιδιά σου να αγαπούν τη φύση όπως την αγαπήσαμε και εμείς κάποτε.
ήταν το παλιό τροχόσπιτο και εκεί η μικρή τουαλέτα που είχε φτιάξει ο μπαμπάς μου με τα χέρια του. Ο χρόνος πέρασε, τα πάντα φύρονται, σπάνε, χορταριάζουν. Όμως η παρουσία του είναι ακόμη εδώ, σε κάθε πέτρα, σε κάθε σκαλί που είχε σκάψει. Κάποια πράγματα δεν τα παίρνει ο χρόνος. Η μέρα φτάνει στο τέλος της. Ο μεγάλος κρατά το φακό και πάμε μαζί να κλείσουμε την πόρτα. Και έτσι κάπως τελειώνει η μέρα μας. Αγκαλιά μέσα στο τροχόσπιτο. Έξω έχει κρύο, αλλά εδώ μέσα είναι ζεστά. Αυτές οι στιγμές, μακριά από όλα, είναι που μας θυμίζουν ότι έχει πραγματικά αξία.
Τα παιδιά παίζουν επί τραπέζια και εγώ ετοιμάζω κάτι γρήγορο να φάνε. Όχι το πιο υγιεινό, αλλά ήταν εύκολο και ζεστό. Κλείνουμε τη μέρα με μια ταινία και λίγο popcorn. Έξω σκοτάδι, μέσα φως, γέλια και κουβέρτες. Ίσως δεν υπάρχει τίποτα πιο όμορφο από αυτό. Να είμαστε απλά μαζί. Πώς γίνεται να ανοίγεις το ψυγείο 10 φορές την ημέρα και να μην βλέπεις αυτό το υπέροχο ημερολόγιο? Ίσως επειδή έχει γίνει λίγο πολύ μπερδεμένο, Μου πονάει τα μάτια. Όταν μεγάλωνα τα πράγματα ήταν απλά. Ξυπνάς, πας σχολείο. Είναι αυτές οι στιγμές που σε γεμίζουν χωρίς λόγια, χωρίς τίποτα παραπάνω. Μόνο ευγνωμοσύνη. Ανοίγω την πόρτα και έχει ξημερώσει. Ο αέρας μυρίζει καθαρός. Μια καινούρια μέρα αρχίζει, όχι τέλεια, αλλά αληθινή. Και αυτό μου φτάνει. Τα παιδιά ακόμα κοιμούνται, κοκκουλωμένα και ήσυχα. Κάπως έτσι ξεκινάει η μέρα μας. Απλά ήρεμα στο Βένετο. Η ομίχλη έχει επιστρέψει στο δρόμο, μυστική και γαλήνια. Και εμείς κουβαλάμε μαζί μας τις στιγμές, τα γέλια και τον καθαρό αέρα. Μέχρι την επόμενη φορά.